φίλες και φίλοι, γεια σας. Άλλο ένα βίντεο από το εξοχικό. Πραγματικά σε αυτό το σπίτι, επειδή ερχόμουν από μικρή ηλικία, κάθε τόσο άφηνα για πάνω ένα αντικείμενο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε αυτό εδώ. Δεν θα είναι σε καλή κατάσταση. Είναι παρατημένο πολλά χρόνια. Και επίσης δεν θα έχει μέσα όλα αυτά τα περιεχόμενα. Πάμε να δούμε λιγάκι. Σουμπούτεο Table Soccer League Edition. Είχε μέσα 2 εστίες, 2 ομάδες, 2 μπάλες και 2 τερματοφύλακες. Δεν είχε τσόχα. Δεν είχα ποτέ τσόχα. Συνήθως παίζαμε πάνω σε κάποιο χαλί ή απλά στο μοσαϊκό τότε. Επίσης στο σημερινό βίντεο ενδεχομένως λίγο να κουνάει, παρότι θα το φτιάξω μέσα από το YouTube, γιατί δεν έχω το τρίποδο μαζί μου. Λοιπόν, το κουτί βλέπετε είναι αρκετά φαγωμένο. Και πάμε να δούμε τι έχει μείνει τώρα από το σουμπούτιο που υπήρχε τότε. Λοιπόν, παίχτες εδώ, σπασμένοι, ερυθρόλευκοι, μπορεί να ήταν και κάποια έκδοση του Ολυμπιακού, να ήταν, αποκλείεται να είχα επιλέξει του Ολυμπιακού. Μάλλον δεν ήξερα καν τι έχει μέσα στο κουτί, και έτυχε να έχει ερυθρόλευκους και γαλάζιους. Σουμπούτιο εδώ. Στην καινούργια έκδοση, αυτό νομίζω το κάτω το κομματάκι είναι ακόμη πιο επίπεδο. Και ένα πολύ χαρακτηριστικό μειονέκτημα αυτών των φιγούρων ήταν ότι έσπαγαν πάρα πολύ εύκολα. Οπότε συχνά πυκνά είχαμε κάποιους παίχτες πολύ κοντούς, όπως αυτόν εδώ. Αναπτήρας, και έκαμε λίγο τα πόδια τους. Τον κολλούσαμε ίσα ίσα για να μπορούμε να συνεχίσουμε το παιχνίδι. Έχω εδώ μπερδεμένες είναι οι ομάδες, προφανώς γιατί είχαν σπάσει οι παίχτες. Και αυτοκολλητάκια με τα νούμερα υπήρχαν, σε αυτόν τον παίχτη παρέμεινε ακόμη, είναι το 14. Και άλλη μία ομάδα, τώρα δεν θυμάμαι πραγματικά ποιες ήταν οι ομάδες. Η εστία. Εδώ κάπου βλέπω, δεν ξέρω αν θα βρω κανέναν τερματοφύλακα, όχι, που να μην έχει σπάσει, είναι και οι δύο σπασμένοι. Αυτό εδώ είναι ο μοχλός κίνησης του τερματοφύλακα. Σκεφτείτε το κάπως έτσι. Και όταν σου έκανε σου το αντίπαλος, έπρεπε να πας από εδώ αριστερά ή δεξιά για να μπλοκάρεις το σουτ. Ας πούμε ότι εδώ ήταν ο αντίπαλος και ερχόταν να σκοράρει. Επίσης, πολλούνταν διάφορα επιπλέον κομμάτια, όπως αυτά εδώ τα σημαίακια του corner. Αλλά ακόμη και ολόκληρες κερκίδες, προβολής, θεατές. Μπορούσατε να στήσετε ένα πλήρη γήπεδο, διαφημιστικές πινακίδες, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Και να παίξετε σουμπούτιο, μάλιστα εκείνη την εποχή διοργανώνονταν και πανελλήνια πρωταθλήματα, ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, ακόμη σε κάποιες χώρες όπως τη Γερμανία, από όσο ξέρω διοργανώνονται μέχρι και σήμερα. Πλέον τα παιδιά δεν παίζουν με τέτοια ποδοσφαιράκια. Τα βρίσκουν εντελώς ανούσια από τη στιγμή που έχουν το FIFA και το Pro. Παρ' όλα αυτά, εκείνες οι γενιές παίξανε και από αυτό το ποδοσφαιράκι, και από το Ισπάνια, και από το γνωστό ποδοσφαιράκι με τις σούστες και πάρα πολλά άλλα εκείνης της εποχής. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε κάποιος νεαρός να μαζευτεί με τους φίλους του πλέον και να παίξει ποδοσφαιράκι, καθώς τα σπίτια των περισσότερων νεαρών παιδιών πλέον είναι άβατον. Μην έρθουν τα παιδιά και μας βρωμίσουν το σπίτι, οπότε καλύτερα να παίξουν έξω ή σε κάποιο παιδότοπο. Τέλος πάντων, αυτή είναι πολύ μεγάλη κουβέντα που ίσως να γίνει σε κάποιο live. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά και να περνάτε ακόμα καλύτερα.